Πιάμε και το τσαγάκι Και το τσαγάκι μας στη δροσιά της ελιάς. Ναι, στην ωραία ολόκληρη. Αρχίζουμε, Μιχάλη μου. Σας χαιρετούμε και σας καλωσορίζουμε, αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, στο κανάλι μας. Σήμερα, όπως βλέπετε, είμαι μαζί με την εξάδερφη μου, την Μαρία, και θα κάνει τα τρικολόρε, επ' ευκαιρία του ότι είναι σήμερα 25 του Οκτώβρη, Παγκόσμια ημέρα ζυμαρικών. Θα κάνει εξαιρετικά και απολαμβάνοντα τα μωρά της, τα εγγόνια της, θα μας τα δείξει πώς τα φτιάχνει. Ποια μας τα υλικά? 500 γραμμάρια βίδες μακαρόνια. Βέβαια, Μιχάλη, μπορείς να κάνεις με οποιοδήποτε μακαρόνι. Έχει που είναι διάφορα χρώματα. Τα δικά σου εγγονάκια, αυτά προτιμούν. Ναι. Ο καθένας μπορεί να βάλει εκείνα που προτιμά. Ναι, ή τα ταλιατέλες, μπορούν να το κάνουν και με τα ταλιατέλες. Εσύ βάζεις τις βίδες. Ωραία. Φέτα, 200 γραμμάρια. Βέβαια, τα υλικά του τα Μιχάλη, ο καθένας βάζει την ποσότητα που θέλει, έμπαιζε και μετά. Τις αναλογίες που θέλει. Τις αναλογίες που θέλει. Εμείς θα δείξουμε τις αναλογίες που βάζεις εσύ. Που βάζουμε εμείς. 200 γραμμάρια μίξ τριμμένο τυρί. Κούτα. Διάφορα τυριά. Τα διάφορα. Ναι, τα διάφορα. Βάλω και τον κούτα από το μαλακό. Άλλα 200 Πόσα? Άλλο γραμμάρια. 200 γραμμάρια. 100 γραμμάρια χαλούμι. Το κυπριακό μας τυρί. Κυπριακό. Μαλακόν χαλούμι. Ναι, Εμπλάνα αλαφρά, είναι και Ναι, ωραία. ναι. Ωραία. Το μπέικον, 150 150 γραμμάρια. Περίπου 150 με 200 γραμμάρια να βάλουμε και χαμ. Και τη φρέσκα κρέμα. Φρέσκα κρέμα. 500 ml. Ένα ζωμό ζυμαρικό Για να βράσουμε τα μακαρόνια. και 3 λίτρα Και νερό. 3 λίτρα νερό. Που θα Με το λίγο βάλουμε. αλάτι μέσα. Τούτο είναι τα υλικά μας. Μπορούν Καμιά να δεκαριά χρησιμοποιήσουν γραμμάρια. και φυτική, Μιχάλη. Ναι. Δοκίμασα πάρα πολλές, ακριβώς. τούτη είναι λίγο πιο άοσμη, μυρίζει εδώ. ναι. Το νερό μας βράζει 3 λίτρα νερό μαζί με έναν κύβο ζυμαρικών. Ναι. Μπορείς να βάλεις και κότας. Μάλιστα. Ρολ. Και το λίγο περιμένουμε. αλάτι. Και αλάτι. Όταν λέμε λίγο εννοούμε Ένα κουταλάκι. έναν κουταλάκι. Μόλις χογλάσει θα τα ρίξουμε, Μιχάλη. Μάλιστα. Πρέπει να κοχλάσει για να μην κάτσουν τα μακαρόνια να κολλήσουν από κάτω. Α, Σημαντικό μάλιστα. αυτό. Δεν βάζουμε τα μακαρόνια, δεν κοχλάσει ο ζωμός μας. Να κοχλάσει, να δούμε φυσαλίδες δηλαδή. Ναι. Κούκκουλους όπως λες, να. Κουκούλους. Να τα ρίξω, Μιχάλη. Έβρασε. Ναι. Μάλιστα. Βλέπουμε λοιπόν Ναι, φυσαλίδες. Ώρα να προσθέσεις 500 γραμμάρια. 500 500 γραμμάρια. γραμμάρια. Να το φύγω 7 λεπτά. 7. Πέρασαν 6 λεπτά. Σβήνουμε τα, Μιχάλη. Ωραία. Και να ψηθούν και στο φούρνο μαζί με την κρέμα και με το... Άλλα υγρά που να βάλεις. Να βάλουμε και λίγο υγρό που Ζωμό. Ναι. το ζωμό. Α, βάλει και. Ελάχιστο, Να καμιά τα δυο δούμε. κουταλιές, ναι. Okay. Τι θα κάνεις Μαρία τώρα? Τώρα θα τσιγαρίσουμε το μπέικον. Να Μάλιστα. φύγουν τα λίπη του. Πολλά λίγο λάδι. Ψεκάς καμιά κουταλιά. Μάλιστα. Το μπέικον έχει τα λιπαρά Έχει του. αρκετό Ναι. λίπος. Να βράσει, να τσιγαρίσουμε λίγο τον μπέικον. Οπότε τώρα τσιγαρίζεις τον μπέικον. Ανάψαμε το φούρνο να είναι έτοιμος, να ζεσταθεί. Σε... 175 με 180 βαθμούς. Στον αέρα είστε Στον σαν... αέρα. Συνέχεια να το ανακατεύουμε Μιχάλη. Αρκετό. Δεν θα αφήσουμε και Ναι, φυγάσετε. ναι. Οπότε τώρα σβήνουμε τη φωτιά. Το πάμε έξω. Ωραία. 6-7 λεπτά σβήνεις τα, Μιχάλη. Αφήνεις τα κανένα 2 λεπτά μες στο νερό και στραγγίζεις τα. Εντάξει, για να μην χάνουν για να μην τη χάνουν μύτα τη τους. γεύση τους Ωραία. που βάζουμε το ζωμό. Πάμε. Να αφαιρέσουμε λία γιατί ο νεόφυτος δεν τρώει ούτε αλαντικό ούτε φέτα. Γιατί πάμε μια γωνιά στην άκρη. Όπως τη θέλει. Ναι, όπως τη θέλει. Για τον νεόφυτο λοιπόν, Μικρό το εγγονάκι. θα μπει στο τέλος. Και τα άλλα να τα γύρουμε Θα ρίξεις στην πιατέλα σου. για να βάλουμε όλα Α, τα υλικά. τα υλικά. Μαζί με το μπέικον κάτι είναι να πάει. Ναι. Είναι το στραγκό τον μπέικον. Για να πιάσει λίγο το... Λαδάκι. Είναι ελαιόλαδο που βάζουμε. ελαιόλαδο, ναι, που λάδι. ψεκάσα. Ναι. Ωραία. Τώρα θα βάζουμε όλα τα υλικά. Προσθέτεις λοιπόν Όλα τα υλικά. χαλούμι, Το χαλούμι να το βάλουμε μέσα. Έλα το χαλούμι. Όλο. 100 γραμμάρια. Γύρε μου το κοινό. Το, Όλο. όλο να μπει τα 200 γραμμάρια. Ένα λεπτό.
βάλει και μες του νεοφύτου. Λιοντουράκι. Το τυρί τρώει το, Ναι, τυρί τρώει. Το φίλο μας το φοιτή. Αλλά κρέας τρώει. Ναι, ναι. Κρέας τρώει. Και ο Νικόλας έτσι ήταν, έκανα του ξεχωριστά. Τώρα δεν τον πειράζει. Οπότε αισιοδοξούμε ότι... Αισιοδοξούμε ότι να μάθει και ο νεόφυτος να τρώει. Και αν έχει την πυρουνιά ο Μιχάλης, σιγά σιγά να συνεχίσει. Ναι. Αν θα τα φυλάξουμε, να τα ψήσουμε πιο ύστερα, Ναι. θα βάλουμε Την κρέμα. την κρέμα και το υπόλοιπο τυρί. Μάλιστα. Η κρέμα μένει στο ψυγείο ως την τελευταία στιγμή. Ναι, και το τυρί είναι το υπόλοιπο. Μπορούμε να τα ακριώσουμε και να τα σκεπάσουμε μέσα ναι. στο ψυγείο. Ναι. Ωραία. Και ότι να να τα ψήσουμε, θα βάλουμε τη φρέσκα κρέμα και το τυρί. Άντε, πάει και για το... Λοιπόν, ώστε τώρα τούτα είναι, η γωνιά είναι για τον νεόφυτο. Ναι, Ο μια νεόφυτο γωνιά μας τον καλό. για τον νεόφυτο. Άντε, Εντάξει. μπράβο. Ωραία. Αλλά εμείς επειδή να τα ψήσουμε τώρα, Ναι. Οι αγάπη έχουν και τα εγγόνια. Βέβαια. διάφορα παιδιά, μπορούμε να βάλουμε τούτον το τυρί κάτω και το άλλο πάνω, δεν παίζει ρόλο. Εγώ πολλές φορές σμίωτα. Μάλιστα. Τα μίξτηρια. Ναι, τούτα είναι μίξτηρ. Θα βάλουμε την κρέμα. Θα μπει όλοι. Να δω. Βάλες το μισό Ναι, τυρί, ας πούμε. ναι, και να βάλω και το άλλο όλο πάνω. Έβαλες τα 100 γραμμάρια και τώρα το τυρί, Μιχάλη, πάνω κάτω κάθε μια. Βλέπεις τούτο Λίζα, είναι και αραιή, Ναι. που είναι να ψηθεί και μες στο φούρνο και να τραβήσει. Ναι. Δεν χρειάζεται να τα ψήσουμε Τόσο πολλά. τόσο πολλά. Μιχάλη, έβαλαμε φυτική κρέμα εμείς τώρα, γιατί αρέσει παραπάνω στα αμορά. Δεν έχει οσμή. Μάλιστα, και έτσι επειδή την είδες Ναι. ότι είναι τόσο μπαχιά, θα βάλεις τις Επειδή δύο είναι κουταλιές τόσο μπαχύρευστη όπως γάλακτος. γάλακτος, θα βάλω το Δύο κουταλιές ζωμό. Σε αυτό το στάδιο, Μιχάλη, υπάρχουν άλλοι που τα βάζουν έτσι, να λιώσει το τυρί. Εμένα δεν τους άρεσε να πάρει χρώμα. Έχουμε ιδιοτροπίες στο φαγητό. Και έτσι το σκεπάζω με ένα αλουμινό χαρτό, να ψηθεί, να λιώσει το τυρί, αλλά χωρίς χρώμα. Άρα εννοείς άλλοι τα βάζουν έτσι ακάλυπτο Ναι. στο φούρνο να χρωματιστεί από πάνω το φαγητό, ενώ εσύ βάζεις αλουμίνιο για να μείνει άσπρο. Ναι. Και μην Εντάξει. είσαι πιο μαλακά τα μακαρόνια. Μη σπούν πιο μαλακά. Ναι, συγκρατάς την υγρασία μέσα. Ναι. Μετά θα Τώρα ξαναψηφούν θέλουμε τα το- μακαρόνια από πάνω. Όχι αλουμινό χαρτό που βάλει. Βάζω την κόλλα, Βάλεις και αντικολλητική. ναι. Αντικολλητική και από πάνω το αλουμίνιο χάρτη. Και πάνω το αλουμινό χαρτί. Να μην έχουμε το αλουμίνιο Να επαφή με το επαφή με το φαγητό. φαγητό, ναι. Τούν τα γλυκά που βλέπω είναι μπορεί. Α, Μιχάλη μου, έκαμε το κέικ την προκάριου, είναι φανταστικό. Σε στήλη. Και πάνε στο φούρνο, Ναι. Είναι έτοιμο στο φούρνο, προθερμασμένος. προφερμασμένος. Μάλιστα. Ωραία. Και πόσα λεπτά περίπου με διαψύνονται. Στην ώρα 40 λεπτά. Θα πιάσουμε ώρα Ναι, λοιπόν. ναι. Να απορροφήσει τα υγρά του Όλα. όλα. Να μπορεί κοπέλες. Μιχάλη, βάζουμε και σοκολάτα μέσα. Ωραίο. Ναι. Να το κάνουμε άλλη φορά και να το δείξουμε λίγο. Ωραία. Μπορεί να έρθει η Μαρία στη συλλή. Κάνουμε το κιτίτσα. Τι γίνεται τώρα, Να τα δούμε, Μιχάλη. ρίξουμε μια ματιά στα 40 λεπτά. 40 λεπτά τώρα που έχει. Όχι, μισή ώρα. Μισή ώρα. Στη μισή ώρα. Να που λες εσύ. Να δούμε ντε. Βέβαια, άμα τα σβήσουμε, είναι να τραβήσουν κιόλι. Ψηθήκαν, είναι έτοιμα, τραβήσαν τα υγρά Ναι, τους. τραβήσαν τα υγρά τους. Να το σβήσω και να τα φύγω. Και να τα βγεις έτσι άσπρα Να τώρα. τα φύγω λίγο ανοιχτά μέσα. Τώρα, Χωρίς έτσι να πιάσουν λίγο χρώμα του. Ναι, να τα σβήσω το κάσι. Ναι, καλά. Να το δούμε στο τέλος. Άρα σβήνεις τώρα το φούρνο Και να τα βάλω έτσι ανοιχτό μέσα. μέχρι να έρθουν τα παιδιά. Ναι. Ωραία. Διότι απορρόφησαν Τα υγρά. τα υγρά. Αλλά εσύ τα προτιμάς έτσι άσπρα. Τα μωρά, εμένα αρέσκουν μου να πιάσουν. Έτσι εγώ θέλω λίγο χρώμα, η αλήθεια να αυτό λέγεται. είναι Δεν με εύκολο. τραβά έτσι Ναι. άσπρο. Να που βάλεις. Τρικολόρε. Νικόλα, αρέσκουν σου τα τρικολόρε. Που τα αγαπημένα σου, οξά είναι οι σεφταλιές το αγαπημένο σου. Όχι και τα τρικολόρια, τα φύγαμε και τα κάνουμε. Και τα σουβλάκια και οι σεφταλιές, α. Και τα σκύρα, α. Μια μικρή που Εντάξει. φαίνονται ωραία πράγματα. Ο φίλος μου ο Γιάννης τρώει τα ούλα. Τραβήσαν καλά τα ζουμιά του στο μακαρόνι, είναι μαλακόν ωραίο, ψημένο. Και
Και Μιχάλη δεν έχω πιάσα χρώμα που τα σβήσαμε και αφήκαμε. Πολλά ελαφρό χρώμα, ναι, αλλά ωραίο. Ναι, αλλά είναι στεκνόσα στην τα παπαρίνα. Σβήσαμε τα και αφήκαμε τα μέσα στο φούρνο να πιάσουν λίγο χρώμα. Τώρα είναι η δεύτερη δόση τούτη. Ναι, πολλά ωραία. Δεν κάνει να τα φάεις και πάλι βάλεις. Δεν θα τα φάεις νομίζω να βάλεις τόσα πολλά. Δεν τα φάω. Αν δεν τα φάω, Ναι, ποιος είναι να τα φάει. χρωστώ κάτι. Τι χρωστάς. Παίρνω 200 ευρώ. 1 ευρώ στον καθένα. Το παραδέταρτο. Εσύ εντάξει σου. Πάμε να δούμε. Αλλά εσύ εντάξει σου. Καλά να τα φύγεις πισμένα. Θέλω άλλο, Κατά ακρίβεια τώρα σαν τα και χόρτασες. Τώρα είναι το δεύτερο πιάτον τούτο. Τώρα η δεύτερη. Μιχάλη, ο Νίκος το απόγευμα να αρέσει και να κάθεται τα μέλη. Πού? Α, κάμνει σκιά τζαμε. Ναι, ήταν και ωραία σκιά και ανάμεσα στα λουλούδια που γυρίζουν ονομασίες. Νόμο φαγόνια. Τι θα μας κάνετε σήμερα? Σήμερα είναι η Παγκόσμια Μέρα Ζυμαρικών. Το απόγευμα είναι μπροστά, το πρωί πίσω. Σπίτι είναι η ονομασία του εμείς που το λάβουμε. Εμείς Ινδιάνοι που είναι σε μí. Ωραία. Ναι, όσον καιρό ήταν ακατάστατο λόγω του ατυχήματος, ψυχολογικά ήμουν εντάξει. Μα τώρα που ξαναδιορθώθηκε είναι μια χαρά. Με το βράκια μας. Και τούτε σε κομμάτια. Η Μαρία έλεγε ότι στο Ρε, ύψος της μα- το Ναι, έδειξες, όχι, είπα σου, ξεπέρασε μες στο πάγος, αλλά στο ύψος ακόμα, τώρα ξεπέρασε και στο ύψος. Όχι, ρε. Ωραίο τούτο. να το πω εγώ. Έτσι ήταν, στο πάγος ξεπέρασε. Ρε παιδιά, εκουνήσετε την Βασιλιτσάν και μύρισε δαμέ. Και κοίταξε Μιχάλη, επειδή ήταν τόσο μεγάλη, έβαλα τους νέλιτος να πάνω και Ναι. πεταχτήκαν μου τα τέλεια. Α, μυρίζει απίθανα. Υπέροχα. Είχα τη στολισμένη με μεταλλούνες, αλλά επειδή μεγάλωσε τόσο, είχα δει κάτι και πελάτες. Άντε Μαρία μου να πιούμε και το τσαγάκι μας και να πάμε να κάνουμε τα τρικολόρε που να έρθουν τα μωρά. Σιγές σας. Φαίνεται και ο προφή της Ηλίας που δάμε, τον μονό του προφή του Ηλία. Άντε Μαρία στην υγεία μας και σε όλο τον κόσμο. Άντε τη χαρά και Σιγές σας. είμαστε στην ωραία ολόκληρη.